Στις θάλασσες του νησιού βρήκε η αργία του Αγίου Πνεύματος αρκετούς ντόπιους αλλά και τουρίστες, οι οποίοι με σύμμαχο τον ηλιόλουστο καιρό μετά από το βροχερό σκηνικό των προηγούμενων ημερών ξεχύθηκαν στις παραλίες. Πολλοί ήταν αυτοί που εκμεταλλεύτηκαν την αργία του Αγίου Πνεύματος για να κάνουν μια βουτιά στη θάλασσα. Η θάλασσα είναι εκπληκτική. Έχει την κατάλληλη θερμοκρασία. Είναι μια χαρά. Μια χαρά, πιστεύω. Εντάξει, η Κρήτη έχει πανέμορφες παραλίες. Το καλοκαίρι είναι ιδανικά εδώ πέρα. Πώς ήταν η θάλασσα? Εντάξει, λίγο κρύα, αλλά ωραία. Καλά, είναι μια χαρά, δροσερά. Αψηφώντας τους ανέμους, οι Ηρακλειώτες απόλαυσαν τον ήλιο και χαλάρωσαν στις ξαπλώστρες για να γεμίσουν τις μπαταρίες τους. Παράλληλα, τουρίστες έκαναν αισθητή την παρουσία τους σε οργανωμένες αλλά και ανοργάνωτες παραλίες, απολαμβάνοντας τις ομορφιές της Κρήτης. Η θάλασσα είναι πολύ ζεστή. Είναι πολύ ωραία εδώ. Θα μείνω στην Κρήτη για 2 εβδομάδες. Για νέα τη δουλειά, νέα αργία. Σε κουράζεστε? Σε κουραζόμαστε, απολαμβάνουμε τον ήλιο. Είναι ένα πανέμορφο νησί. Μου αρέσει πολύ αυτή η εποχή. Μου αρέσει η Ελλάδα και η φιλοξενία των Κρητικών. Βλέπω, αφού δεν έχουν τα παιδιά σχολείο, δεν έχουν μπει. Είναι κρύο για μένα. Μπορεί φέτος να άρχισαν να έρθουν οι υψηλές θερμοκρασίες του καλοκαιριού, ωστόσο οι Κρητικοί αφήνουν πίσω τους για τα καλά την κακοκαιρία του Μαΐου και ξεκίνησαν δειλά-δειλά τα πρώτα μπάνια. Εξαιρετικά, τέλεια. Αργία σήμερα δεν δουλεύετε? Σήμερα όχι, όχι. Ξεκουραζόμαστε. Είμαστε του πνεύματος. Αργία σήμερα και για σας? Ναι, αργία επισκέπτες είμαστε. Ήρθαμε για το πρώτο μας μπανάκι. Πώς ήταν η θάλασσα? Πολύ ωραία. Θα πάω μετά για φαγητό και μετά για κάνα ποτό το βράδυ. Σημειώνεται ότι η παρουσία λουόμενων στις παραλίες δεν ήταν εξίσου δυναμική όσο αυτή του Σαββατοκύριακου, όπου οι καιρικές συνθήκες ήταν καλύτερες, καθώς ανήμερα της αργίας οι άνεμοι περιόρισαν τα μπάνια των πολιτών.